Γεια σας παιδιά, ένα ακόμα βιντεάκι στο κανάλι. Βρισκόμαστε στη Μότο του Ρατζίδης στον Εύωσμο, Καραολί και Δημητρίου 232. Μας έχουν παραχωρήσει παιδιά το Peugeot Tweed του 23 μοντέλο 125 CBS, συνδυασμένη πέδηση. Ένα μηχανάκι το οποίο παιδιά έχει φτιαχτεί για την πόλη. Το οδήγησα όπως θα δείτε και στα πλάνα μέσα στην πόλη παιδιά, στην κίνηση. Είναι πάρα πολύ καλό παιδιά και μέσα στην πόλη. Να σας πω ότι έχει 16 τροχούς μπροστά πίσω, διαστάσεις 110-70, έχει 11,5 ύπους, έχει 5,5 λίτρα ρεζερβουάρ. Τα φρένα του είναι πάρα πολύ καλά και ας μην υπάρχουν ABS λόγω των τροχών. Όσο το πίσω το μηχανάκι παιδιά φρενάρει πάρα πολύ καλά. Απλά εντάξει, δεν έχει ABS, δηλαδή θέλει λίγο προσοχή να μην σου κοντράρει ο τροχός. Λοιπόν, κλείσω ανανεωμένο παιδιά το νέο Tweed. Όπως βλέπετε έχει LED φώτα, πιο κομψές γραμμές από το προηγούμενο εννοείται, LED φώτα πίσω. Εδώ έχουμε φλασάκια, πάρα πολύ όμορφο. Να σας δείξω λίγο το καντράν. Λοιπόν παιδιά, έχουμε θερμοκρασία περιβάλλοντος, θερμοκρασία κινητήρα, πιντόμετρο, trip 1, trip 2, στιγμές καταναλώσεις, δεν έχουμε βολτόμετρο. Να σας δείξω και μπροστά. Πάρα πολύ όμορφο παιδιά το μηχανάκι. Να σας πω ότι παιδιά το Tweed 200 και θα το οδηγήσουμε άλλη μέρα βγαίνει με ABS μπροστά πίσω. Έχει πιο μεγάλες δισκόπλακες, δηλαδή ακόμα καλύτερα φρένα, που και αυτά είναι μια χαρά τα φρένα του. Τηλεσκοπικό πυρούνι μπροστά παιδιά, ok. Και αναρτήσεις πίσω ρυθμιζόμενες κατά 3 θέσεις. Θα σας δείξω και κάτω από τη σέλα. Λοιπόν παιδιά, εδώ κάτω από τη σέλα βλέπετε το χώρο. Χωράει ένα πολύ μικρό jet κράνος. Δεν χωράει κάτι άλλο. Και μετά μπορεί να βάλετε μέσα κινητά, πορτοφόλια και ό,τι άλλο θέλετε εσείς. Επίσης έχουμε ένα χώρο εδώ που μπορείτε να βάλετε πράγματα. Βλέπετε εδώ. Λοιπόν παιδιά, αυτά ήταν τα τεχνικά χαρακτηριστικά από το Peugeot Tweed 125 CBS. Πάμε να το οδηγήσουμε και να σας πω τα υπόλοιπα στο δρόμο. Εδώ είμαστε παιδιά. Οδηγάμε το νέο Tweed 125. Λοιπόν, η αίσθησή του παιδιά είναι, καταρχάς είναι πανάλαφρο. Είναι πανάλαφρο το μηχανάκι. Έχει πολύ ελαφριά αίσθηση. Είναι δηλαδή παιχνιδάκι το σκούτερ, πραγματικά. Λοιπόν, να σας πω παιδιά για την Peugeot κάποια πράγματα, η οποία Peugeot είναι σε γερμανικά χέρια πλέον και έχουν πάρει ουσιαστικά το μοτέρ του Sim Symphony 200-125 αντίστοιχα και το έχουν βάλει παιδιά στο Tweed. Όχι μόνο στο καινούριο, και στο το προηγούμενο το Tweed το είχε το μοτέρ το ίδιο. Είναι το μοτέρ ουσιαστικά του Sim Symphony. Η προσπάθεια παιδιά της Peugeot είναι να κάνει ένα καλύτερο Sim Symphony, περίπου ας πούμε. Δηλαδή έχει ουσιαστικά το μοτέρ του Symphony, το οποίο είναι κατά γενική ομολογία και από ό,τι έχει δείξει δηλαδή ο χρόνος, είναι ένα πραγματικά πολύ αξιόπιστο μοτέρ και πουλάνε και πάρα πολύ τα Symphony. Και έχει πάρει αυτό το μοτέρ, το έχει εξελίξει στο να το κάνει ακόμα καλύτερο και έχει βελτιώσει και πάρα πολύ παιδιά την ποιότητα πλαστικών. Θα μπορούσε θεωρώ να κάνει τους διακόπτες πιο ποιοτικούς. Okay. Πάντως η ποιότητα του σκούτερ είναι πάρα πολύ καλή. Είναι αερόψυκτο να πούμε. Είναι φτιαγμένο για μέσα στην πόλη. Η τιμή του παιδιά είναι στα 2.700 του 125. Είναι στα 2.700 το απλό. Το GT παιδιά, που οι διαφορές του είναι στο χρωματισμό μόνο, και το GT είναι αυτό που βλέπετε που οδηγάω κιόλας, είναι στα 2.820. Αργεί να αποσυμπλέξει στην εκκίνηση το μηχανάκι. Οι αναρτήσεις του παιδιά είναι πάρα πολύ καλές, γιατί βοηθάνε πάρα πολύ
η 16 τροχή μπρος πίσω που έχει. Οπότε το μηχανάκι, παιδιά, είναι άνετο, δεν νιώθει σκοπανίματα. Τα φρένα του, αν και χωρίς ABS, πάλι λόγω του τροχού, παιδιά, είναι πάρα πολύ ικανοποιητικά. Άμα βρω χώρο θα τα τεστάρω για να δείτε κιόλας, αλλά σταματάνε. Σε σχέση με τον IMAX π.χ. που φρενάρεις, νιώθεις το αρχικό δάγκωμα, αλλά εν τέλει δεν ικανοποιήσει 100%. Βέβαια με τον IMAX δεν μπορείς να πέσεις, ας πούμε, γιατί θα μπει το ABS. Με το CBS πρέπει λίγο να προσέξεις απλά, να μην σκουντράρει η ρόδα, αλλά δεν θα κοντράρει εύκολα η ρόδα. Να πω, το μηχανάκι το έχω σχεδόν όλη μέρα. Τώρα η ώρα είναι 5. Το έχω από το πρωί ουσιαστικά το μηχανάκι, παιδιά. Έχω κατέβει κέντρο. Θα δείτε και πλάνα λογικά κάτω το μηχανάκι στο Λευκό Πύργο, και που το έβγαλα κάτι πλάνα και το δείξα και μες στο κέντρο. Οπότε, παιδιά, είναι άνετο. Η οικονομία του, παιδιά, αυτή τη στιγμή έχω 2 λίτρα στα 100 και το έχω πάει το μηχανάκι στο κέντρο κάτω πριν, που είχε αρκετή κίνηση. Θεωρώ πως η μέση κατανάλωση που δίνει η Peugeot στα 2,4 είναι πραγματική, είναι μια χαρά. Κάπου εκεί θα είσαι. Άμα τώρα το πηγαίνεις χωρίς κίνηση, χωρίς πολύ σταμάτα ξεκίνα, από ό,τι βλέπετε πέφτει και στα 2. Να στρίψουμε εμείς από εδώ δεξιά. Θεωρώ πως μπαίνει δυναμικά, παιδιά, η Peugeot. Μπαίνει δυναμικά στο χώρο, με ένα μοτέρ το οποίο έχει δείξει στην αγορά τι είναι, με μια νέα σχεδίαση πιο μοντέρνα για να προσεγγίσει το κοινό ουσιαστικά, γιατί κατά ψέματα θέλουμε να είναι και λίγο όμορφο το μηχανάκι και να το αγοράσουμε. Και πιστεύω, παιδιά, ότι θα μπει δυναμικά στο χώρο. Πολύ καλά φρένα, παιδιά, τίποτα, το μηχανάκι βυθίζεται και δεν σε προβληματίζει καθόλου, σταματάει. Ναι. Θα δούμε και άλλα μοντέλα, παιδιά, Peugeot. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, κάντε ένα like και ένα subscribe άμα σας βοήθησε αυτό το βίντεο. Κλείστε, παιδιά, ένα test ride να το οδηγήσει το μηχανάκι. Όσοι είστε από Θεσσαλονίκη, παιδιά, αυτή τη στιγμή ο μοναδικός αντιπρόσωπος Peugeot είναι το μότο του Ρατζίδης, Καραολί και Δημητρίου 232 στον Εύωσμο. Κλείστε, παιδιά, ένα test ride να οδηγήσει το 125, να οδηγήσει το 200, το οποίο είναι ακόμα καλύτερο, ή όποιο άλλο Peugeot θέλετε εσείς. Γιατί, εντάξει, άσχετα τι λέει ο καθένας, παιδιά, πρέπει να το οδηγήσει το μηχανάκι. Εντάξει, δεν μπορεί να γίνει Ιάπωνας, αλλά εντάξει, δίνεις και πολύ λιγότερα λεφτά, έτσι. Δηλαδή ουσιαστικά είναι κάτι ανάμεσα σε SIM και ιαπωνικό, ας πούμε. Δηλαδή είναι ένα καλύτερο SIM, ας το πούμε. Αυτά από μένα, παιδιά. Πάω να πιστέψω το μηχανάκι πίσω. Κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Βοηθάτε πάρα πολύ με τον αλγόριθμο. Και τα λέμε, παιδιά, στο επόμενο. Φιλάκια.